Πάμε τώρα σε ένα ιατρικό θέμα. Με επιτυχία άρχισε να εφαρμόζεται και στην Ελλάδα μια επαναστατική μέθοδος για την αντιμετώπιση δυσλειτουργιών του εντέρου και της ουροδόχο-κίστης, που ταλαιπωρούν κυρίως γυναίκες και ηλικιωμένους. Λύση στα προβλήματα αυτά δίνει με ήπια ηλεκτρικά ερεθίσματα ένας βηματοδότης, ο οποίος τοποθετείται χαμηλά στη σπονδυλική στήλη. Είναι αυτά τα δύο λατινικά γράμματα που θυμίζουν τον εφιάλτη που ζει μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Όσοι ταλαιπωρούνται δηλαδή από δυσλειτουργίες του εντέρου, ακράτεια ή δυσκυλιότητα, αλλά και της ουροδόχου κίστης. Φυσικά και στην Ελλάδα το πρόβλημα τσούζει. Θεωρείται ότι είναι περίπου 15% του πληθυσμού. Κυρίως γυναίκες, πιο συχνά στις γυναίκες, πιο συχνά σε ηλικιωμένα άτομα. Προβλήματα κυρίως ακράτειας που απασχολούν συνηθέσερα τις γυναίκες για προφανείς λόγους. Γυναίκες οι οποίες έχουν κάνει αρκετούς τοκετούς είναι πιο επιρρεπείς στο να έχουν τέτοια προβλήματα. Το πρόβλημα οξύνεται στην τρίτη ηλικία, καθώς εκεί ενέχονται και άλλα αίτια για τη δυσλειτουργία του εντέρου ή της κίστης. Συχνότερο από όλα είναι η κατάχρηση των φαρμάκων, η αλλαγή και του τρόπου ζωής και η αλλαγή της διατροφής. Για χιλιάδες άνδρες και γυναίκες που ζουν την κοινωνική απομόνωση λόγω της δυσλειτουργίας εντέρου και κίστης, η λύση ίσως να κρύβεται σε έναν μικροσκοπικό βηματοδότη που τοποθετείται χειρουργικά στο ιερό οστό. Είναι σε διάμετρο μεγαλύτερο από ένα κέρμα των 2 ευρώ. Πρόκειται για τη μέθοδο InterStim, μια απλή αλλά επαναστατική χειρουργική εφαρμογή που βασίζεται στην τοποθέτηση ενός ηλεκτροδίου και ενός μίνι βηματοδότη που τροποποιούν τις νευρικές διαγέρσεις ώστε το έντερο ή η κίστη να λειτουργούν φυσιολογικά. Οι ενδείξεις της μεθοδού είναι χαρακτηριστικά 4. Για την υπερδραστήρια ουροδοχοκίστη, για την επίσχεση ούρων, για την ακράτεια και για τη δυσκυλιότητα. Δεν ξέρουμε πώς ακριβώς δρά, αλλά έχει αποδειχτεί ότι βοηθάει πολύ και στην ακράτεια και στη δυσκυλιότητα. Η αποτελεσματικότητα της μεθόδου InterStim πραγματικά εντυπωσιακή. Εάν ο ασθενής μετά το δοκιμαστικό τεστ αποδεχθεί και φανεί ότι πρέπει να προχωρήσει και να βάλει τον τελικό βηματοδότη, τα ποσοστά είναι από 70% έως 80%. Η επέμβαση γίνεται με τοπική αναισθησία, η νοσηλεία διαρκεί λιγότερες από 24 ώρες, ενώ μετά από αυτήν ο ασθενής μπορεί να είναι ήσυχος ότι θα πάψει να ταλαιπωρείται τουλάχιστον για τα επόμενα 7 χρόνια, οπότε θα χρειαστεί απλώς να επαναφορτίσει την μπαταρία του βηματοδότη. Η συνεδρίαση του Eurogroup στις Βρυξέλλες ολοκληρώθηκε.